Όσοι δεν αγαπάνε την μπάλα, ας όρθονται, είναι στην κόλαση. Να, αυτοί αγαπάνε την μπάλα, ο ένας είναι αυτός και ο άλλος είναι δίπλα. Μόνο την μπάλα. Επειδή σήμερα απεδείχθη κάτι που είχε πει και ο Πατριαρχέας μας, ότι ο Θεός είναι Παρθαβραϊκός. Όσοι αγαπάνε τον Παρθαβραϊκό, αγαπάνε τον άνθρωπο, αγαπάνε τη ζωή, είναι μεγάλη δυνάμη. Όταν ξεκινάγαμε κάποτε στο γήπεδο της Επιδάβρου, και λέω, παιδιά, ξεκινάμε, δεν ξέρουμε πού θα μας βγάλει. Ξέρετε που μας έβγαλε. Έχει βγάλει χιλιάδες ανθρώπους που αγαπάνε τη ζωή και τον άνθρωπο. Δεν υπάρχει από εδώ ανώφελο στην κοινωνία άνθρωπος που να έχει περάσει. Ζωντανοί νεκροί ήταν πάντα υπόδειγμα ζωής, ανθρωπιάς και δεν είναι απότες. Όλοι εκεί πότες, για να μην κάνουμε εξαιρέσεις. Είναι αμαρτία. Τα 50 χρόνια είναι ο συγχώρησος τη ζωμάτ, έτσι. Όλοι εκεί πότες. Κάνουμε οτιδήποτε αναφορά στα εξαίρεση, είναι χιλιάδες και είναι μεγάλοι, είναι θεοί της ζωής της ανθρωπιάς. Είναι εδώ, Κολυμματία Τόνη, ναι, είναι εδώ παρόντες, παρόν, οι εκλειπώντες όλοι, είναι εδώ. Ναι, παρόν. Πάντα θα είμαστε μαζί όπου και αν πάμε, έστω και μια ημέρα να έχει περάσει από εδώ την οικογένεια του Παρθαβραϊκού. Είναι πολύ μεγάλη ημέρα, συγχαρητήρια, στην έρνευση των ιερών θεμελίων μας, των παλεμάχων μας. Με πρωτεργάτη βέβαια τάξη, δεν θέλω να εξαιρέσει τι Μίτσος, τι Νάσος, τι Τάκης. Βέβαια είναι και στο Συμβούλιο μέσα ο Αντώνης, είναι και οι περισσότεροι εγγεγραμμένοι για ψηφοφόροι και τέτοια, γιατί εμείς θα φύγουμε ως ίδιοι. Δεν θα φύγουμε κοντά σας, θα είμαστε και από το τάφο ακόμα εδώ όρθιοι. Δεν καταλαβαίνουμε τέτοια. Ο Παρθαβραϊκός είναι δύναμη της ζωής και το έχει πει και ο Πατριαρχέας. Είναι ο Θεός Παρθαβραϊκός. Είναι πράγματα, παιδιά, κάντε υπομονή, είναι όμορφα, δεν θα την ξαναπεράσουμε αυτή την ημέρα. Είναι η μεγαλύτερη ημέρα της ομάδας, απέριξε στην καρδιά του χειμώνα και μέσα σε πανδημίες και τέτοια. Κοιτάξτε τι ημέρα μας έδωσε ο Θεός. Ρε γενιά ρε Πατριαρχή. Ρε γενιά ρε Πατριαρχή. Λοιπόν, δεν κάνουμε εξαιρέσεις, δεν μπορούμε να πούμε ονόματα. Έχουν προσφέρει όλοι, έχουν γευτεί όλοι και δεσμένοι είναι όσοι αγαπάνε και βοηθάνε την ανθρωπιά και την κοινωνία. Γιατί δεν αγαπάνε το ποδόσφαιρο και δεν το αγαπάνε ή είναι άσχετοι, γιατί έχουν διαλύσει πολλές ομάδες με τους νόμους, με τις αλλαγές και με τις βλακίες. Ή είναι άσχετοι, ή αν είναι παλιά άνθρωποι, οι ίδιοι χάνουν. Όποιος μισεί είναι χαμένος. Όποιος αγαπάει είναι κερδισμένος. Δε την ιστορία μας. Μεγάλη συμβολή στην κοινωνία. Γιατί όταν ξεκινάγαμε, ένα σπίτι ήταν εδώ, ένα ήταν στην Παιανία, ένα ήταν στην. Και όλοι γινόμασταν ένα κουβάρι. Έτσι θα συνεχίσουν να είναι και τα καινούργια παιδιά, τα οποία είναι λίγο κάπου μαθημένα, αλλά είναι ιερείς συνεχιστές και είναι παιχταράδες. Είναι παιχταράδες. Δεν έχουμε διώξει ποτέ παιχνίδι, ούτε έχουμε πικράνει ποτέ. Εξαιρέσεις δεν θέλουμε. Οι πάντες βοηθάνε, εμείς όμως ενεργοποιηθήκαμε. Γι' αυτό είναι και η σημερινή γιορτή.
Και για παράδειγμα, προς μίμηση δεν φοβάμαι. Είναι ο Δηλάκης, είναι ο Μίτσος, είναι ο Τζεμάκης, είναι ο Μάκος. Θα συνεχίσει ο πρόεδρος μας ο Λατσούνας. Λοιπόν, γίνεται η γιορτή σήμερα για τα 50 χρόνια της ιστορίας μας. Η ιστορία μας η οποία δεν είναι 50 χρόνια, καθαρά. Είναι, το 1958, στην εκκλησία του Σταυρού από πίσω, Μήτρο, κάποιος παπασάκης ξεκινάει και φτιάνει την ΑΕΠ Σταυρού. Και τους έφτιανε καψόνια επάνω στην πλάγια, πάνω κάτω για προπόνηση. Αυτό κράτησε μέχρι το 68-69. Τότε μαζεύονται ξανά τα παιδιά και συνεχίζουν με ένα καταστατικό, του οποίου ήταν του Κλεισθένη. Ως Σταυρού Γαγητού. Αλλά το χαρτί είχε χαθεί, είχαν μαζευτεί και τη λέγανε ή Σταυραϊκό ή Κρασαϊκό ή οτιδήποτε ήταν. Ήταν παιδιά, κοιτάξτε να δείτε τα θεμέλια του ποδοσφαίρου στην περιοχή μου. Και το 71, το 76, που είπαμε να νομιμοποιήσουμε, να κάνουμε και ως προσάρτητο Σταυραϊκό για νομιμοποίηση και τέτοια, βάλαμε απλά στη σφραγίδα το 71, γι' αυτό λένε οι παλέμαχοι 50 χρόνια. Είναι 46 χρόνια σήμερα, αλλά εμείς πιάνουμε τα 50 το 71 της Βαΐας. Οι παιδί λένε, και μπράβο συγχαρητήρια, συγκινούμε όταν βλέπω αυτή την εμφάνιση, γιατί με αυτήν είσαι μεγαλό ήγης η ομάδα. Οι παιδί λένε ότι τη φανέλα του Άγιαξ ή τη φανέλα της Λίβερπουλ ή τη φανέλα του Μπάγερ. Παιδιά, αυτό είναι η φανέλα του Παναθηναϊκού. Μάλλον η Λίβερπουλ και ο Άγιαξ, αυτή φοράνε τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Εμείς έχουμε το χρώμα του Παναθηναϊκού, του Ολυμπιακού, όλα μαζί είμαστε. Είναι η διάδοση ανθρωπιάς της φόγας, η διάδοση του αθλητισμού. Εσύ θα πάνε παντόφλα εδώ, να συνεχίσουμε. Θα είναι εσύ στο σπίτι. Καλή χρονιά. Όπα, όπα, ούτε ο διατής θα μας μηδενίσει, ούτε έχουμε κάτι επίσημο, αφωνείς άγχος, παιδιά. Παντόπλα, γυμέτρα, θα βάλουμε ξύλο από τις γυναίκες. Να πούμε πέντε πράγματα, γιατί δύσκολα σαν να συναγκυρώμαστε. Θα κλείσει ο Περδίκης, θα κλείσει, 4 ώρα πριν ο Περδίκης. Ατομικό δεν είναι το θέμα, είναι μαζί. Μπράβο, δεν πάμε στον Περδίκη. Λοιπόν. Πες Χρήστο. Λοιπόν, θυμάμαι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, η ομάδα τώρα δίνει τη δίνει στην ανθρωπότητα. Δίνει τη δίνει και θα δίνει. Όσοι δεν το κατάλαβαν, καλά. Όμως, εμείς, παρά την πικρία μας, αυτοί χάνουν κάποιοι. Έγινε κάτι. Βγήκαμε άλφα κατηγορία. Κάναμε κάτι. Το κάτι δεν τηρήθηκε. Το τηρούν για πάρτι τους. Καλά κάνουν, εμείς τους αγαπάμε. Αν εμείς αγαπάμε και οι ομάδες πολεμάνε, αυτοί που δεν πολεμάνε, μας δίνουν αξία. Μας δίνουν αξία γιατί έχουμε πολλά μήλα. Άστο δεν είναι στη γάμα, είναι κορυφή του σύμπαντος. Μας δίνουν αξία γιατί για να μας πολεμάνε πάνε να πει ότι ασχολούνται μαζί μας. Καλό είναι αυτό και η κακία. Ένα δέντρο του πετάνε πέτρες όταν έχει μήλα. Και εμείς έχουμε πολλά μήλα και είναι για όλο τον κόσμο. Χριστό, σούπερ πύραυλε του ελληνικού ποδοσφαίρου. Σ' αγαπάμε γιατί έχεις τόσο καλή ψυχή. Μπαταρία θέλει. Και τώρα, πεντάχρονο παιδί. Άστο, άστο, δεν πειράζει. Χρειάζομαι εγώ με αγάπη, ρε παιδιά. Έλα, όχι, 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 όχι. Λοιπόν, και λέω το εξής. Έγινε τι έγινε. Και ξαναρεστήθηκε από τον Κώστα το Λιανού το 14. Μπράβο, μπράβο Κώστα. Ο οποίος όταν τον έφερε ο πατέρας του μου λέει βάραγε τους και τους δύο. Δεν έχουν μάνα, είσαι δες ο πατέρας του. Δεν τον έχω δει ακόμα αυτό που πρέπει να του δίνω, θα το δώσω. Και Πέτρος έφυγε. Αρκεί να υπάρχουν καλά. Λοιπόν, αφού τον ιδρύσαμε, σαν να αναισθήθη ο Χριστός, με το ξεκίνημα είχαμε 500 φιλάθλους γύρω γύρω.
αυτό το πράγμα σε κάποιους. Κρίμα! Αυτά είναι η αγάπη, αυτά είναι το κέρδος στη ζωή. Δεν άρεσε και από τότε, το πολεμάγανε, το πολεμάγανε. Και κόντρα σε όλα αυτά, με ατυχίες, με απειρίες κλπ. Απαγοητεύσαμε τον κόσμο μας και φτάσαμε σε σημείο. Απαγοητεύσαμε τον κόσμο, όχι να πούμε πράγματα, να τα πούμε σήμερα. Παιδιά, όποιος φύγει, χάνει. Δεν με νοιάζει να φύγει, δεν είναι ούτε εκεί. Πάμε, πάμε Γιώργο, πάμε γιατί θα φάμε ξύλο. Λοιπόν, φτάσαμε σε σημείο να έχουμε στο τέλος οπαδό τα κορίτσια των παιδιών μας και τον Τσακαρά τον Χρήστο. Πρέπει να ξαναμαζευτεί ο κόσμος, τα παιδιά αξίζουν και ειδικά τώρα που πήραμε και μεταγραφές. Με σανίδα όμως, προσέξτε, υποστήριξης, ιερά ονόματα, δεν θέλω να κάνω διακρίσεις, αλλά τον Λατσούνα, τον Σάκα, τον Σερβίτη, τον παιδιά, τα οποία έχουν μείνει, τον Λάσκαρη, τον Στέλιο, είναι πολλά παιδιά, μην κάνω εξαιρέσεις. Αλλά με τις μεταγραφές που πήραμε τον Τοστάου, τον Α, τον Β, και τώρα έχουμε και τον Κλέμες και τον Αλάπα, θα πάμε καλύτερα από εδώ και πέρα. Λοιπόν, να πω και κάτι ακόμα, είπαμε από όντες, θα φτάσουμε μια ενός λεπτού συγγύη και να πούμε και κάτι. Να πούμε και κάτι γιατί είναι πολύ σοβαρό. Στη μεγάλη δυσκολία αυτή, να με κατανοείτε και εμένα τι τραβάω, έτσι, για να τα πούμε στην ημέρα, έτσι. Στη μεγάλη αυτή δυσκολία πάντα έχουμε φίλους κοντά μας, έστω και ας μην έρχονται στο γήπεδο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους δωρητές των ημερολογίων, που είναι αληθινοί φίλοι. Και να κοιτάζετε στα ημερολόγια, είναι για να τους υποστηρίζουν. Δεν θέλω να κάνω διακρίσεις τα ονόματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ στο φετινό εσείς υποφέρατε με το κυνήγι του Διοκλητιανού, του φίλου μου, του Δημάρχου της Παλίνης, που είναι κολλητός μου και δεν καταλαβαίνει. Θα το καταλάβει, του δίνουμε ακόμα την ευκαιρία και το περιθώριο να καταλάβει και να διορθώσει. Παρά το κυνήγι αυτό, παρά την πανδημία, παρά τις αρρώστιες, είπαμε να μην κατέβουμε φέτο και λυπήθηκα. Τα παιδιά που λένε δεν παίξαμε πέρυσι, δεν παίξαμε πρόπερι, δεν παίξαμε και φέτο. Ξεκινήσαμε. Είναι ό,τι είναι. Όποιος βιάζεται. Δεν τελείωσαν. Λοιπόν, και τι να πούμε για τους ανθρώπους που αγαπάνε τον Πασταυράκο, είναι πάρα πολύ. Αυτό μας ανεβάζει. Ο Δήμαρχος Παιανίας, τον ευχαριστούμε, τον Ισίδωρο, τον Μάλι τον Ισίδωρο, που μας έδωσε έδρα. Τον Πρόεδρο των Γλυκών Νερών και όλα τα γλυκά νερά, τον Γιώργο τον... Μπράβο! Να καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλη η συμβολή τους. Τον Πρόεδρο των Γλυκών Νερών, τον Δρούγα τον Γιώργο και όλα τα γλυκά νερά, που εκτιμάνε ότι είναι παιδί του Πανσταυραϊκού και τα γήπεδα. Ο Πανσταυραϊκός έχει κάνει 6 γήπεδα και δεν έχει γήπεδο. Λοιπόν, άμα δεν θέλεις φύγε. Λοιπόν, όχι, θέλω να ευχαριστήσω. Εντάξει, τελείωσε. Δεν έχει μίχρονο, Γιώργο, τελειώνει την επίκριση. Ευχαριστούμε τον Καρβούνι, τον Πρόεδρο των Ακαδημιών, γιατί μας έδωσε χώρο για προετοιμασία. Ευχαριστούμε όλους τους σωματείς των αθλητών που μας αγαπάνε και το έχουν αποδείξει. Και να πω και κάτι τώρα γενικά για όλη αυτή την ιστορία. Οι παιδιά βιάζεστε. Αυτό είναι το λάθος μας. Χάνουμε όποιος βιάζεται σκουβντάκι. Κάνουμε και εμείς λάθη. Και λέω για αυτούς που δολοφονήσαν το ποδόσφαιρο. Ας μου πούν το κακό που έχουν κάνει στο Γραμματικό, στον Αυθυδναϊκό, στο Βαρνάβα, στο Πόρτο Ράφτη, στον Αυθιάραο, στο Καπαδρίτη, στους νικητές, στη Ροδόπολη, στο Χαρκούτσι, στη Δόξα Ποντίου Μενιδίου και άλλους. Έχουν διαλύσει παντί. Να βάλουν μυαλό και να αγαπάνε τη ζωή των άνθρωπων. Και χωρίς διακρίσεις. Είναι πολύ μεγάλη τιμή μέσα σε όλα αυτά. Από εδώ, Πρόεδρε, από εδώ. Η αφοσίωση του ασύλληπτου τρελά, τρελάνε μου, της ιστορίας του ελληνικού ποδοσφαίρου, Χρήστο Αρδίζογλου, για την ύψιστη τιμή. Για εδώ. Για την ύψιστη τιμή. Ελάτε από εδώ λίγο, μισό λεπτό. Για την ύψιστη τιμή φωλιάσματός του στη φωλιά των παλεμάχων μας, στην αγκαλιά των παλεμάχων. Πρόεδρε, Πρόεδρε, από εδώ λίγο, κοιτάξτε μας. Εδώ μείνατε. Έλα, Κώστα. Δεν θέλω φωτογραφία. Κοιτάξτε, είναι πολύ βαρύτιμο αυτό που δίνουν το γκρουπ των παλεμάχων, αλλά και εμείς σαν διοίκηση, κοιτάξτε να δείτε, παιδιά η αλήθεια, όσο ζούμε, έχασε και το αναμνηστικό. Και το αναμνηστικό που εδώ. Αυτό
μπορεί να πλαστικοποιηθεί και πει σε κουρνίζα, θα φαίνεται. Μπράβο, δώστε εδώ. Έτσι, μαζί, μαζί, μαζί. Μαζί, μαζί, εδώ έτσι. Μείνετε. Εδώ, Χριστό. Μπράβο, έτσι, ωραίο. Να φαίνεται η πλακέτα. Πάμε τώρα να φτιάξουμε. Μείνετε λίγο εδώ, έτσι. Έχει βοηθήσει πολύ τον τόπο, μέχρι και την κλεισθένους με τσουγκράνες και με τέτοια. Στρώναμε το γήπεδο, επικλεισθένει κλπ. Και έχει βοηθήσει σαν τι, έχουμε ένα γήπεδο και το φτιάξε ο Πανσταυραϊκός με τον Ράο Γαργητού. Ο πρωτεσκάτης και ο πρωτεργάτης αυτός ήταν ο παππούς του Στέλιου που είχαμε εδώ, του ποδοσφαιριστή του Κουκουβάου. Στο Στέλιο το Κουκουβάου για αναμνηστικό τιμή συνέχεια ως θεμέλιο γκόλιθο ιδρύσεως κατασκευής το 1978 του Ιερού Τρίτου Αχ Γέρακα στον Γαργητό Στέλιο Κουκουβάου. Πούντος. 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 Γεια. Έχουμε έναν άνθρωπο από τους πολλούς, παιδιά εξαιρέσεις δεν γίνονται, αλλά όσο ζούμε να ακούμε την αλήθεια, γιατί αυτό είναι η χαρά. Όταν πεθάνει ο άλλος και ύστερα αυτό που θα το απονείμεις μπορεί να μην το θέλει κιόλας. Αλλά εμείς είπαμε είμαστε αθάνατοι. Έχουμε έναν πρόεδρο που δεν υπάρχει ομοίως του. Πήρε την ομάδα διαλυμένη μαζί, από το γενιά την πήρε, ξέρω εγώ, την οργάνωσε και από το 2006 που έγινε η πρώτη άνοδος την έφτασε μέχρι την Α κατηγορία. Και δεν υπάρχει τέτοιος πρόεδρος πιστός. Είναι στο κρεβάτι, ήταν να έρθει και με πήρε τηλέφωνο. Βραβεύουμε και το Μουτσακά σαν αναμνηστικό για πάντα, εν ζωή, αυτό μετράει, ως παντοτινό, μέγα και πιστότερο πρόεδρο της ιστορίας μας. Πάει και έχουμε αυτόν που είπε ο Θεός είναι πανσταυραϊκός και έχει μείνει, γιατί δεν γίνονται μερικά πράγματα. Χώρια Μιτσό, χώρια από το 4-0 που χάναμε στο Αιγαίο και στο δεύτερο το κάναμε 4-4 με 2 δοκάλια και με 10 παίκτες. Χώρια από την Κεσσαριανή που ξεσηκώθηκε όλο το γήπεδο και σου λέει τι γίνεται με σε 2 λεπτά. Που το 2-1 που κάναμε το κάναμε 3-2. Πήγαινε γενιά, το θυμάσαι, ανεβαίναμε στην άλλη κατηγορία και χάναμε 2-0 στο 90 από το γραμματικό. Και φώναζα εγώ, τέλος πάντων, ανατράπηκε ρε παιδιά σε 3 λεπτά και έγινε και στημένο να δεν προλαβαίνει να το στήσει. Και έγινε 3, μόνο ο Πασταυραϊκός θα κάνει. Οπότε δεν είναι αυτό, είναι ο ύμνος. Είναι ο δάσκαλός μας, είναι ο πατριάρχης μας, είναι ο Νίκος ο Γενιάς. Μπράβο! Εδώ. Είναι ο Νίκος ο Γενιάς. Είναι ο πατριάρχης των πάντων όλης της ιστορίας μας για πάντα. Ωραίο. Εδώ κύριε Γενιά, εδώ μαζί. Έλα με άλλη μια φωτογραφία εδώ έτσι, εδώ. Μείνετε εδώ. Εδώ, κοιτάξτε μας. Εδώ. Τελείωσε. Ωραία. Πολύ ωραίοι. Όλοι να την κάτι ακόμα, σε όλες τις δυσκολίες. Και όταν η ομάδα είχε κλαπεί και έβαλα τα κλάματα, έλα ρε εσύ Ορφανόπουλε, η ομάδα θα ξαναγίνει. Εγώ δεν ήξερα αν θα ζω το 2010. Δεν έχει λείψει ποτέ κοντά από την ομάδα. Ο Βασίλης ο Διαμαντίδης ζει ακόμα να το πάρει. Τον βραβεύουμε ως φαν οπαδό, μέλος, παράγοντα και στέλεχος μας, εσταή της ιστορίας μας. Ο Βασίλης ο Διαμαντίδης. Εδώ είναι ο Γιάννης. Κορνίζα και θα φαίνεται πάντα. Ωραίος εδώ, λίγο με το ταπελάκι. Εδώ κοίταξε μας. Πάντα κοντά, δεν ξέρω, είναι εδώ, δεν είναι εδώ. Πολύ ωραίος. Ευχαριστούμε. Ταξί. Καλή χρονιά. Κάτσε να πάρουμε. Καλό αγώνα. Παίχτε, χαρείτε το. Κρίνιες δεν θέλω και λόγια, πράξεις θέλω.
Thank you.
Vamos,
Δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό.
Τώρα που έφυγα με No, no, no.